Ποταμός Καριτσιώτης, ορεινή Καρδίτσα. Είμαστε αρκετά ψηλά από τη λίμνη Πλαστήρα. Ο ποταμός Καριτσιώτης χύνεται μέσα στη λίμνη Πλαστήρα. Είναι ένας από τους τροφοδότες ποταμούς της λίμνης. Μαζευτήκαμε εδώ παρέα για να ψήσουμε. Τι άλλο θα ψήσουμε, πες το. Λίγο πιο πάνω υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό εκτροφείο όπου προμηθευτήκαμε φρέσκα πέστο. Καλά ψησίματα σε όλους και καλά να περνάμε. Καλά ψησίματα. Η κουζίνα μας, τα λαχανικά μας, μπαχαρικά, σκορδάκι, όλα τα καλά. Το ψυγείο μας, κρασί και μπύρες παγώνουν στα πολύ κρύα νερά του ποταμού. Και το πλυσταριό μας. Η παρέα στο πόδι. Οι μικροί εξερευνητές. Ανάβουμε τα κάρβουνα με τον κλασικό τρόπο, βαμβάκι στην κορυφή με ενόπνευμα, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Βέβαια, όταν βρίσκεστε στη φύση, να φροντίζετε για μέτρα πυροπροστασίας. Εμείς είμαστε δίπλα στο ποτάμι, σε μια περιοχή που είναι πάρα πολύ υγρή. Και να θέλουμε να βάλουμε φωτιά, δεν μπορούμε. Θα επιχειρήσουμε να ψήσουμε πέστροφα σουβλιστή στη λάμα, πάνω από τα κάρβουνα. Θα ρίξουμε στη κοιλιά εσωτερικά λίγο αλαχάκι και στο κεφάλι. Δένουμε το ψάρι μας σε 3-4 σημεία πάνω στη λάμα για να το σταθεροποιήσουμε. Ξεκινάμε με λαχανικά. Στη μικρή σκάρα ψητές πιπεριές και μιλινζάνες. Πάντα τα ψητά μας τα συνοδεύουμε με ομά ή ψητά λαχανικά. Και προχωράμε με πέστροφα στην ανοιχτή φωτιά, σουβλιστή. Περασμένη στη λάμα. Τα ψαράκια μας είναι έτοιμα. Τα βγάζουμε. Είμαστε έτοιμοι για το τελικό αποτέλεσμα και περιμένουν και άλλα λαχανικά να ψηθούν στα κάρβουνα. Λαδολέμονο στο μπουκάλι για να μπορούμε να το χτυπήσουμε εύκολα και θα σας πούμε στη συνέχεια τι άλλο θα κάνουμε. Αλλά το ρίγανη, φρεσκοτριμμένη ρίγανη και αλάτι ανθός αλατιού και λαδολέμονο. Όλη γεύση. Τσιμπάτε, παιδιά. Καλή. Σύμφι πάρε. Φρέσκια πέστροφα από τον ποταμό Καριτσιώτη. Πω, όνειρο είναι, όνειρο. Τέλειο. Θες φύση, θες παρέα, θες φρέσκα πέστροφα. Ίσως είναι όλα ένας συνδυασμός. Όχι ίσως, σίγουρα. Και είναι οι λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά.
συνεχίζουμε με σουβλιστά λαχανικά που περιστρέφονται πατάτες και μελιτζάνα. Ενώ τα άλλα στη σκάρα είναι σχεδόν έτοιμα. Οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες. Έτοιμες και οι πιπεριές μας. Θα βγάλουμε τη σκάρα για να ανάψουμε δίπλα μία φωτιά, να πάμε παραπέρα, γιατί έχουμε και άλλες πέστρουβες να ψήσουμε πιο μεγάλες. Στην περιστρεφόμενη σκάρα λοιπόν οι επόμενες. Αλατορίγανη στη σαλάτα μας, καλό αλάτι, ανθό σαλατιού και φρεσκοτριμμένη ρίγανη. Άφθονο ξυδάκι, το σηκώνει η σαλάτα αυτή, και έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, και αυτό άφθονο. Πού είναι μωρέ? Τι θέλεις από μου? Τσάι, τι θέλω? Ορίστε, έλα. Έλα. Μάπες τέτοια? Μήπως, μήπως. Σαλάτι ψητό, ωραίο. Το κουτάμι. Άντε στη υγεία μας. Γεια μας. Αυτά είναι. Καλή παρέα, μουζουδάκι, να κυλάει η μέρα ευχάριστα. Γεια σας, καλά ψήσιματα σε όλους. Ψήφι νομίζω είναι έτοιμα. Το λιτζάνι, τι λες? Ναι, είναι μαλακές. Βγάλε, βγάλε. Πάμε για άλλα. Αλλά το ρίγανη στις πατατούλες μας. Και φυσικά να δουλεύουμε. Για 60 γεύσεις. Αυτά είναι. Όλα έχουν τη χάρη τους πάνω σου. Πω. Και οι πέστροφες στην περιστρεφόμενη σκάρα είναι λίγο μεγαλύτερες. Θα τις ψήσουμε με περιστροφή και θα μας δώσουν εντελώς διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Αυτά θέλουν χρόνο, θέλουν την ώρα τους. Αργό ψήσιμο, διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Μοναδικό περιβάλλον, πολύ καλά ψητά, πάρα πολύ καλή παρέα, λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά για να περνάς όμορφα. Και να ξέρετε πως όταν βρισκόμαστε στη φύση, φεύγοντας δεν αφήνουμε πίσω μας σκουπίδια. Είναι πάρα πολύ βασικό. Μαζέψτε τα και πάρτε τα μαζί σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Κάποιοι βάλθηκαν να αλλάξουν τη ροή του ποτμού. Αλλά το ρίγανη είναι τα ψάρια που βγάλαμε από τη σκάρα. Μαϊδανό με φρέσκο κρεμμυδάκι και λαδολέμονο. Καλό. Τέλειο. Αυτά είναι. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους. Η περιστροφή κάνει τη διαφορά τελικά.